Ο δικός μας ρόλος είναι όπως θεραπευτών να αξιολογήσουμε την κινητικότητα. Εντάξει, ο ασθενής δεν μπορεί να καταλάβει πολλές φορές ότι, έχει κάποιο περιορισμό. Μπορεί να είναι μικρός ο περιορισμός που να φαίνεται, μπορεί να είναι εμφανής και να το δικαιολογεί. Εγώ παρατηρώ είτε από πάνω είτε από κάτω. Εντάξει, να δω ότι είναι σε καλή ευθυγράμμιση η σπονδυλική στήλη. Τώρα, αν υπάρχουν μυοσκελετικές διαφοροποιήσεις, υπάρχει καμία σχολίωση, αυτά πρέπει να τα ξέρω. Έτσι. Για να το αποκαταστήσουμε αυτό, θα πρέπει να το τοποθετήσουμε σε μια τέτοια θέση. Ιδάλλως, πρέπει να είμαστε πάρα πολύ εκπαιδευμένοι στην όρθια ή στην καθιστή θέση για να το καταλάβουμε ότι το πετυχαίνει αυτό. Εδώ όμως είναι ορατό. Έχετε και το μέτρο σύγκρισης με το άλλο χέρι. Και εδώ μπορούμε να πάρουμε κινητικότητα θώρακα, στην έκταση που δεν έχουμε ή που μπορεί να πονάμε. Στηρίζεις το κεφαλάκι σου είτε με το υγιές άκρα είτε και με τα δύο άκρα. Εισπνέεις και στην εκπνοή άφησε το θώρακά σου να ανοίξει. Ώστε να κινητοποιούνται και να παίρνει κατεύθυνση ο ουλώδης ιστός, ώστε να σας αφήσει να κάνετε κίνηση. Ώστε και προς το ταβάνι. Μικρή κίνηση, όσο θέλεις. Εισπνέεις, χαλαρώνεις, πιέσεις ο κλάδος προς τα κάτω, εκπνέεις προς τα πάνω. Έτσι δεν έχετε κανένα περιορισμό στη λέμφο, στην κυκλοφορία του αίματος και επίσης όταν κάνετε άξη έχετε καλύτερη κατεύθυνση της αντίστασης που σας δίνει το λάστιχο.